Κορυφαία αθλήτρια με αναπηρία 2025, Δήμητρα Κοροκίδα, Τάικβοντό. Συγγνώμη, εγώ. Το κραγιόν, Δήμητρα, στη Βική το 2016 που πήρες και το χάλκινο παραολυμπιακό μετάλλιο, τώρα παραμένεις από το άθλημα του Τάικβοντό. Θέλω να σε ρωτήσω αν είσαι ασταμάτητη. Τώρα στα 40 σου, τι βλέψεις έχεις πλέον? Αρχικά να σε ευχαριστήσω γιατί είμαι στα 51 μου, πάω για τα 52 μου. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Νιώθω απίστευτη ευγνωμοσύνη γιατί είναι η τρίτη φορά που με αναδεικνύεται αθλήτρια της χρονιάς με αναπηρία και αυτό μου δίνει απίστευτη δύναμη για το μέλλον. Η χρονιά αυτή είναι πιο σημαντική ακόμα γιατί αναδεικνύομαι μέσα από ένα άθλημα που αγαπάω. Έχω ερωτευτεί, το Τάικβοντό. Φέτος συμπληρώνω 41 χρόνια στον χώρο του Τάικβοντό. Θεωρώ ότι η αθλήτρια που είμαι το χρωστάω καθαρά σε αυτό το άθλημα, γιατί μου έμαθε 3 βασικά πράγματα: πειθαρχία, προγραμματισμό και στοχοπροσήλωση. Είναι 3 πράγματα που με έχουν οδηγήσει στη ζωή μου και αυτό που θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι ότι 20 χρόνια πριν, όταν είχα το σοβαρό τροχαίο ατύχημά μου, δεν πίστευα ποτέ ότι σήμερα θα είμαι εδώ, σε αυτή τη θέση, να παραλάβω ένα τόσο σημαντικό βραβείο μέσα από το Τάικβοντό. Θα ήθελα λοιπόν να το αφιερώσω σε όλους τους συναθλητές μου και συναθλήτριές μου στο παρατάικβοντό, καθώς επίσης και σε όλους τους προπονητές τους, αλλά και σε όλο τον κόσμο του Τάικβοντό. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Και συνηθίζω να λέω το εξής και στους μικρούς μαθητές μου και γενικώς σε όλο τον κόσμο. Κάθε πρωί να λέμε ευχαριστώ. Ευχαριστώ για αυτά που έχουμε και αυτά που ενδεχομένως θα έρθουν. Καλές γιορτές σε όλους με υγεία.